Είναι κάτι που βλέπουμε πρώτη φορά από τότε που βρήκε το κακό την περιοχή μας. Είναι μια καταστροφή. Μια μεγάλη καταστροφή. Για μισή ώρα ο Σεργιάς ήρθε με ορμή, μπήκε μέσα στο χώρο εδώ το δικό μας που είναι χώρο στάθμευσης και συντήρησης των λεωφορείων. Πήρε όλο αυτό το κομμάτι που βλέπετε, πήρε το δρόμο πρώτα, μετά πήρε όλο αυτό το κομμάτι και ό,τι βρήκε στο κομμάτι αυτό από μηχανήματα, από ανταλλακτικά, από οτιδήποτε, πήρε και αυτά μαζί το ποτάμι και βάζωσε μέσα όλο το χώρο της στάθμευσης με μισό μέτρο περίπου χώμα και άμμο. Προσπαθούμε να τα καθαρίσουμε τώρα. Προσπαθούμε σιγά σιγά να σταθούμε πάλι στα πόδια μας. Πέρα από αυτό υπάρχει και το πρόβλημα ότι στη Θεσσαλονίκη δεν πάρουμε δρομολόγια, στο Πύλιο δεν κάνουμε δρομολόγια, υπάρχουν τα προβλήματα με τους δρόμους, είναι και αυτό ένα σοβαρό πρόβλημα. Ζήτησα από την Υπουργό η βοήθεια να είναι όσο πιο έγκυρη γίνεται για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να προσφέρουμε τις υπηρεσίες μας. Γιατί αν αργήσει η βοήθεια, δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε.